Στην Ελλάδα του 2000, περισσότεροι από 1.000 άνθρωποι εξαφανίζονται κάθε χρόνο. Τι γίνονται? Ποια γη ανοίγει και τους καταπίνει? Το ποτό φταίει. Πρέπει να το κόψεις. Γαμώτο. Εξαφανίστηκε πάλι. Μα πού πήγε? Ποιο κρέας, ποια λουλούδια. Το κορμάκι σου είναι αυτό που θέλω. Καλά είναι. Βάλε λίγο παρφατήλα. Άκου, μπουμπού, αν είναι ο μαλάκας σου να γίνεται λιάδα κάθε βράδυ και να ξημερωνόμαστε εδώ μέσα, καλύτερα να τα ξαναφτιάξετε, κουκλά μου. Τουλάχιστον αυτός με κάνει και γελάω. Κι ο Γκούφι σε κάνει και γελάς. Αλλά δεν πηδιάσαι μαζί του. Και πότε με έχεις πάει? Ψυχίατροι, υπνοτιστές. Τώρα πού με έφερες πάλι? From the mystic east, keeping the place you love the least. Βρίσκεστε στο πρώτο φυτόριο συγγραφέων και είστε το διαλεκτότερο μπουμπούκι του. Εγώ μεν παραχώρησα την ταλεντάρα μου στις εκδόσεις Πούπαλου. Και ο Πανούλης φρόντισε να με εφοδιάσει με όλες εκείνες τις εμπειρίες που θα αποτελούσαν τροφή για την έμπνευσή μου. Γιατί πήγε να σπάσει το φαρμακείο βραδιάτικα? Για να πάρει σερβιέτες? Ήσου είναι ο άνθρωπος. Ένα πουφ. Μήπως έχει τώρα? Καλά, καλά. Δώσε 10 εκατομμύρια να έρθει σε εμάς. Και στείλ της και ένα courier να τη γαμίσει. Βέβαια ρε, το θέλει το courier. Άμα έχει άντρα να πηδάει θα γράφει μυθιστορήματα. Και πού θες να ξέρω εγώ τι λέει το βιβλίο? Εγώ τα εκδίδω, θα τα διαβάζω και από πάνω. Καλά, πάρε τον Πανούλη να σου πει. Πανούλη!